Εμένα μου λένε Λάζαρε, το επώνυμο μου είναι Γυριχίδης, οι γονείς μου ήταν από τη Σαντά, ο πατέρας μου. Δεν ξέρω ακριβώς ποια ημερομηνία ήρθανε στα Σούρμενα, στο χωριό Χαλανίκ. Και εκεί γνώρισε τη μάνα μου, νεαροί όντες, παντρεύτηκαν και με τη φευγάλα του 18 από τη σφαγή έφυγαν απέναντι στη Ρωσία, στο Σουχούμ, στην πόλη Σουχούμ. Γύρω τα περίχωρα ήταν πολύ πόντι φερμένοι εκεί, και εκεί γεννήθηκα εγώ το 1920, 18 Μαΐου. 5 Μαΐου με το παλιό και 18 το κάναμε με το καινούργιο ημερομηνία. Λοιπόν, από παιδάκι μεγάλωσα. Το 1928 πήγα την πρώτη χρονιά μου στο σχολείο. Λοιπόν, το 28-29, 28 του Σεπτέμβριο, 29 τον Ιούνιο που τελείωσε το σχολείο μου, την πρώτη τάξη. Το 29 πάλι πήγα μέχρι το 30 τον Ιούνιο, και το 30 οι γονείς μου αποφάσισαν να με τικήσουν, να πάνε σε άλλο μέρος, στην ίδια περιοχή βέβαια, αλλά εκεί το μέρος που γεννήθηκα δεν ήταν το κλίμα καλό. Είχε πολύ κουνούπι και αρρωστήσαμε από ελονοσία, από μαλάρια που το λέγανε, και κόντευε να φύγουμε και από τη ζωή. Πώς το λέγανε το μέρος, το χωριό εκείνο? Το χωριό λεγόταν Αλεξάνδροφκα. Αλεξάνδροφκα. Από την Αλεξάνδροφκα το 30, μετά από 2 χρόνια στο σχολείο που πήγα, στο δημοτικό, πήγαμε στη Μιχαήλοφκα. Σήμερα Μιχαήλοφκα, τότε λέγονταν Κούμα. Λοιπόν, πήγαμε εκεί βρήκαμε την υγειά μας που λέει ο λόγος, ήταν το κλίμα όμορφο, καλό, και μέχρι το 1940, το 39, τελείωσα το δεκατάξιο στην Κούμα, στη Μιχαήλοφκα, και ετοιμάσαμε τα ναύλα μας, πήγα, δούλεψα κι εγώ όπως ο πατέρας μου Μπακαρίτης δούλεψε, και κάναμε τα ναύλα. Ήταν 1600 ρούμπλια 4 άτομα, από 400 το άτομο, ήταν χρήματα τόσο εκείνη την εποχή. Και πήγα εγώ μετά το σχολείο μου, πήγα στο Βατούμ που είχε δουλειές περισσότερο, και δούλεψα αρκετό διάστημα, και όταν συμπληρώσαμε τα ποσά που χρειαζόμασταν για τα ναύλα μας, ήρθαμε πάλι στη Μιχαήλοφκα και ετοιμαστήκαμε, και στις 14 Ιουλίου του 1940 κατεβήκαμε στο Σουχούμ, στην πόλη που ήμασταν, την περιοχή στο Σουχούμ, και ανεβήκαμε στο πλοίο Ουκράινα, μεγάλο πλοίο επιβατικό, και πήγαμε στην Οδυσσό, Αντέσσα. Λοιπόν, ευτυχώς εκεί πολλοί πήγαιναν και καθόταν μήνες ώσπου να έρθει η σειρά τους για να φύγουν. Εμείς πήγαμε, καθίσαμε μόνο 3 μέρες, 3,5 μέρες, και ανεβήκαμε στη Σβανέτια, σε ένα πλοίο ρωσικό που μας έφερε στην Κωνσταντινούπολη. Ήταν να μας πάει στον Πειραιά, πλην όμως τα πράγματα στη Μεσόγειο τότε δεν ήταν καλά. Τα Ιταλικά υποβρύχια κυκλοφορούσαν ανενόχλητα στη Μεσόγειο,
και φοβήθηκε το πλοίο και δεν μας πήγε και μας άφησε στην πόλη μέσα, στο Γαλατά λέγονταν, στο Γαλατά. Μας άφησε, από εκεί μας περίλαβε το προξενείο, μας έφερε τροφές, μας βοήθησε, μας επιβίβασαν σε τουρκικό τρένο και μας πήγανε στην Ελλάδα στα σύνορα πάνω το Πίθιο, στο Πίθιο. Λοιπόν, από εκεί ανεβήκαμε σε ελληνικά πλοία, κατεβήκαμε στη Θεσσαλονίκη, από τη Θεσσαλονίκη στις 27 Ιουλίου του Αγίου Παντελεήμονου στην ημέρα, η ώρα 6 το πρωί ήμασταν στο σταθμό Λαρίσης στην Αθήνα και εκεί κατεβήκαμε, μας περίμεναν από το Υπουργείο εκπρόσωποι, μας περίλαβαν οι οικογένειες, 10 πόσες οικογένειες ο καθένας και μας πήραν και μας πήγαν και μας τοποθέτησαν σε ξενοδοχεία επί 15 μέρες ώσπου να τακτοποιηθούν τα χαρτιά μας από την Αθήνα για να πάμε εκεί που ήταν για να πάμε. Αυτοί που μας κάλεσαν, τον πατέρα μου τον κάλεσε εξάδερφός του από τα Γεννητσά, ο Άγγελος ο Γερικίδης, και πήγαμε στα Γεννητσά. Λοιπόν, στα Γεννητσά, επόμενο ήταν 31 Ιουλίου, Αυγούστου ήμασταν στα Γεννητσά. Και 28 Οκτωβρίου κηρύχθηκε ο Ιταλικός πόλεμος. Οι Ιταλοί μας χτύπησαν από την Ήπειρο, τα Γιάννη. Λοιπόν, και επικολούθησε η κατοχή και πολλά και διάφορα μαρτύρια περάσαμε και